Γεια σας, Χριστός Ανέστη. Αντικειμενικά άλλο πράγμα η σάτυρα ως σάτυρα κι άλλο η οπαδική παύλα αναλώσιμη σάτυρα με τη μορφή χειραγωγούμενης γκεμπελικής προπαγάνδας. Γιατί η σάτυρα έχει ακριβώς αντίθετα αποτελέσματα όταν αυτή ξεδιπλώνεται με τη μέθοδο της κοπτοραπτικής και αντιμετωπίζει τους αποδέκτες ως καθυστερημένους παύλα ψεκασμένους λοτοφάγους. Όπως συμβαίνει σε τριτοκοσμικά καθεστώτα. Γιατί αυτού του είδους η οπαδική σάτυρα όχι μόνο δεν διασκεδάζει, αλλά εκνευρίζει. Προκαλεί το δημόσιο αίσθημα και προφανώς όχι όλους για ευνόητους λόγους. Εκνευρίζει όχι μόνο για την απαξίωση της σάτυρας και της τέχνης, αλλά κυρίως λόγω της μονολιθικότητας ως μοτίβου υποκουλτούρας με διαστρεβλωμένο σκοπό και κίνητρα. Εκεί που η κατευθυνόμενη οπερετική σάτυρα παραδίδεται ως άθυρμα στα χέρια συμφερόντων για την επιδίωξη στόχων πολύ μακριά από αυτό που φαίνεται, ως φαρσοκομωδία. Μόνο σε ένα άρρωστο σύστημα επαναλαμβανόμενης και αλακάρτ ισοπαίδωσης, όπου η οικονομική ολιγαρχία δεν σταματά πουθενά. Εκεί που η καμουφλαρισμένη προπαγανδιστική διαφώτιση και κατήχηση ουσιαστικά ξεπλένουν και εξυπηρετούν τη διαπλοκή, δίνοντας τη θέση τους στο προσωπείο της φιλολαϊκής σάτυρας, στην υπηρεσία όχι της τέχνης αλλά συμφερόντων, στην υπηρεσία της αχρηστίας και όχι της αριστείας.